Γεια σας. Ώρα για λεξιλόγιο σήμερα. Πάμε να δούμε τη φωτογραφία. Ο χώρος, όπως βλέπετε, είναι σχετικά μικρός. Αυτό το ονομάζουμε σαλόνι ή καθιστικό ή living room. Το σαλόνι είναι περισσότερο, συνήθως έχει πιο πολλά έπιπλα, οπότε αυτό θα το έλεγα περισσότερο καθιστικό. Ο χώρος είναι φωτεινός, γιατί το παράθυρο είναι πολύ μεγάλο, είναι τεράστιο, φτάνει ψηλά και τα σπίτια αυτά που το παράθυρο φτάνει ψηλά, που γενικά το ταβάνι είναι ψηλά, τα λέμε ψηλοτάβανα και συνήθως έχουν πολύ φως, όπως έχει και αυτό. Στο χώρο υπάρχουν πολλά φυτά, όπως βλέπετε, είναι σε γλάστρες και ένα φυτό είναι επίσης σε μια χάρτινη σακούλα πάνω στο περβάζι. Το περβάζι είναι αυτό το σημείο που μπορούμε να κουμπίσουμε κάτι ή να καθίσουμε πάνω σε αυτό, στο παράθυρο, όπως κάθεται η Μαρία. Κάθεται στο περβάζι και ακουμπάει το φλιτζάνι της δίπλα, πάνω στο περβάζι. Όμως μπορούμε επίσης να πούμε ότι κάποιος κάθεται στο παράθυρο, δεν είναι απαραίτητο να θυμάστε τη λέξη περβάζι. Ο καναπές έχει μία φλοκάτη επάνω, που συνήθως τη βάζουμε στο πάτωμα και υπάρχει και στο πάτωμα φλοκάτη, η οποία φυσικά είναι ζεστή, κάτι που δείχνει ότι είναι χειμώνας εδώ. Επίσης τα τραπέζια είναι δύο, αλλά είναι ενωμένα σε ένα. Το σχήμα λοιπόν, όταν είναι δύο τετράγωνα τραπέζια που είναι αυτά ενωμένα, γίνεται παραλληλόγραμμο. Πάνω στο τραπέζι υπάρχουν πολλά φλιτζάνια και δοχεία, τα οποία είναι γυάλινα. Μπορεί το δοχείο να μην είναι γυάλινο πάντα, μπορεί να είναι πλαστικό, μπορεί να είναι μεταλλικό. Αυτά είναι γυάλινα δοχεία που έχουν μέσα ξηρούς καρπούς, από ό,τι βλέπω. Η Μαρία κάθεται λοιπόν στο περβάζι και ακριβώς από κάτω είναι το καλοριφέρ ή θερμαντικό σώμα το λέμε και στηρίζει τα πόδια της επάνω. Επίσης βλέπουμε ένα μαξιλάρι στον καναπέ που είναι μαύρο και ένα άλλο που είναι στο πάτωμα, το οποίο έχει ένα πανί επάνω, είναι σκεπασμένο. Η Σοφία κρατάει φυσικά το κινητό και ακουμπάει πάνω στο τραπέζι. Η Μαρία έχει τα χέρια της σταυρωμένα έτσι και ακουμπισμένα στο γόνατο. Ακουμπάει λοιπόν τα χέρια της στο γόνατο και έχει γυρισμένο το κεφάλι και κοιτάει την Σοφία. Ο Γιώργος ξύνει το κεφάλι του και κάτω από το καλοριφέρ υπάρχει ένα πολύμπριζο. Πολύμπριζο είναι αυτό που έχει πολλές πρίζες μαζί σε ένα, μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 5. Υπάρχουν πολύμπριζα με περισσότερες, που έχει ένα βίσμα στη πρίζα. Σε μία από τις πρίζες υπάρχει ένα βίσμα. Και άλλο ένα χαρακτηριστικό που θα μπορούσατε να πείτε είναι ότι η Σοφία έχει αλογοουρά, τα μαλλιά της, πιασμένα δηλαδή επάνω. Η Μαρία έχει τα μαλλιά στο πλάι και ο Γιώργος έχει λίγη καράφλα πίσω. Επίσης ο Γιώργος είναι ξυπόλυτος, δεν φοράει παπούτσια. Πάμε να δούμε την άσκηση με τα κενά τώρα. Πρώτα όμως ας διαβάσουμε γρήγορα το κείμενο. Ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία κάθονται στο καθιστικό. Στο τραπέζι έχει φλιτζάνια και δοχεία με ξηρούς καρπούς. Η Σοφία κάθεται κάτω. Ο Γιώργος κάθεται στην πολυθρόνα και ο Μάρκος στον καναπέ. Η Μαρία κάθεται στο περβάζι. Έχει τα πόδια της στο καλοριφέρ. Κάτω από το καλοριφέρ είναι ένα πολύμπριζο. Ένα βίσμα είναι σε μία πρίζα. Τα φυτά είναι σε γλάστρες. Στο πάτωμα έχει φλοκάτι, αλλά και στον καναπέ. Ένα μαύρο μαξιλάρι είναι στον καναπέ. Πάμε να συμπληρώσουμε τα κενά τώρα. Ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία κάθονται στο καθιστικό. Στο τραπέζι έχει φλιτζάνια και
δοχεία με ξηρούς καρπούς. Η Σοφία κάθεται κάτω. Ο Γιώργος κάθεται στην πολυθρόνα και ο Μάρκος στον καναπέ. Η Μαρία κάθεται στο περβάζι. Έχει τα πόδια της στο καλοριφέρ. Κάτω από το καλοριφέρ είναι ένα πολύμπριζο. Ένα βίσμα είναι σε μία πρίζα. Τα φυτά είναι σε γλάστρες. Στο πάτωμα έχει φλοκάτι, αλλά και στον καναπέ. Ένα μαύρο μαξιλάρι είναι στον καναπέ. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθείτε Learn Greek with Joe. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.